έχουν γίνει μεγάλη εκμετάλλευση εκλογική. Αυτοί είναι Έλληνες πολίτες, πάνε στο στρατό, έτσι. Σήμερα το πρωί πραγματοποιήθηκε συνάντηση του Προέδρου της Ένωσης Μεταναστών Ελλάδος, Ζαν Ντανιέλ Κολομπανί, με εκπροσώπους των οικολόγων Πράσινων στα γραφεία του στο κέντρο της Αθήνας. Ο κ. Κυριακόπουλος, ο δικηγόρος του κόμματος, μαζί με την κυρία Κορσογιάννη, μέλη της Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων των Οικολόγων, συζήτησαν το επίκαιρο θέμα του νομοσχεδίου για την ηθαγένεια και την πολιτική συμμετοχή των μεταναστών στη χώρα, καθώς και θέματα θρησκευτικού χαρακτήρα, όπως αυτό για τη δημιουργία τζαμιού στην Αθήνα. Για περαιτέρω συνεργασία της Ένωσης με τους οικολόγους, με την προοπτική ενημέρωση των μεταναστών πάνω σε οικολογικά θέματα, κανονίστηκε δεύτερη συνάντηση με τον κύριο Χρυσόγελο, μέλος του Πανελλαδικού Συμβουλίου των Οικολόγων, την επόμενη Τετάρτη στα κεντρικά γραφεία της Ένωσης Μεταναστών Ελλάδος. Πάντα οι μετανάστες είναι. Έχει γίνει και με τους Έλληνες στη Γερμανία, που είναι χωρισμένες οι κοινότητες και τα κόμματα εκμεταλλευόνται. Είναι όμως ένα ζήτημα που... Να ρωτήσω το θέμα με τη θρησκεία που δεν έχουν ακόμα τζαμί, πώς το βιώνουν? Εμείς έχουμε, ο αντιπρόεδρος της Ένωσης Μεταναστών είναι ο πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας, είναι ο Σαγίτ Τζαμίλ, που ο ίδιος όταν πηγαίνουμε εμείς το θέμα το τζαμί πρέπει να γίνει. Ναι, κάτι εμείς πρέπει να γίνει. Από την ώρα που υπάρχει στην Αίγυπτο, έχω δει στη Συρία, σε όλες τις μεσανατολικές ή μουσουλμανικές χώρες, μέχρι το Μαρόκο βρήκαμε στη Καζαμπλάκα υπάρχει εκκλησία που είναι 3.000 Έλληνες, πρέπει να υπάρχουν. Μια συζήτηση με τον εκπρόσωπο της Ένωσης Μεταναστών Ελλάδος. Συμμετείχαμε και ως γενικός μέλη των Οικολόγων Πράσινων, αλλά και σαν μέλη της θεματικής ομάδας ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Συζητήσαμε γενικότερα για τα προβλήματα των μεταναστών και τον τρόπο οργάνωσής τους και βέβαια με την επικαιρότητα με αφορμή το νομοσχέδιο αυτό, το οποίο συμφωνούμε ότι είναι ένα βήμα προς τη θετική κατεύθυνση. Φυσικά από εκεί και πέρα ανοίγουν και πολλά ζητήματα που πρέπει να τα δει κανείς, ειδικά όπως δημιουργία πραγματικών υποδομών για μια ουσιαστική ένταξη των ανθρώπων στην ελληνική κοινωνία, ώστε όλοι να πηγαίνουν να αποφευχθούν, να εξασφαλιστεί η κοινωνική συνοχή και να μην έχουμε προβλήματα που έχουν υπάρξει σε άλλες χώρες και καλό είναι να τα αποφύγουμε.